Το ταγκό των Χριστουγέννων είναι μια ιστορία που έχει γράψει ο Ξανθούλης, η οποία αναφέρεται σε ένα περιστατικό που έγινε στον Εύρο την περίοδο της δικτατορίας, το 1970. Πριν πολλά χρόνια είχε γίνει μια παραγγελία, μου κάνει μια παραγγελία. Μου ζήτησε να γράψω ένα χριστουγεννιάτικο διήγημα. Και έγραψα ακριβώς αυτή την ιστορία, ότι ένας λοχαγός, επειδή δεν είχε άλλη πρόσβαση στον απαγορευμένο καρπό που ήταν η γυναίκα του διοικητή, αναγκάστηκε να μάθει ταγκό. Και έτσι προέκυψε το ταγκό των Χριστουγέννων. Θεώρησα ότι αυτό το βιβλίο μπορεί να μεταφερθεί στην οθόνη, να γίνει δηλαδή εικόνα διαβάζοντάς το. Είδα ότι μπορεί να γίνει μια πολύ ωραία ταινία. Και επειδή έχω μια φιλία με τον Νίκο πολλά χρόνια, το είπα σαν ιδέα και έτσι προχώρησε. Ήταν μια ιστορία με πολλές ανατροπές, με πολύ καθαρούς χαρακτήρες. Είχε μια αρχή, μέση και τέλος, ένα στοιχείο δηλαδή που χρειάζεται ένα καλό σενάριο. Η δημιουργία μιας ταινίας πρέπει να ξεφεύγει από το βιβλίο, βεβαίως μπορεί να βασίζεται στο βιβλίο, αλλά πρέπει να τσαλακωθεί το βιβλίο, πρέπει να αλλάξουν όλα και πρέπει όλα αυτά να δοθούν με έναν άλλο τρόπο. Και νομίζω αυτό είναι και το ζητούμενο, και τότε είναι καλή η ταινία. Το μυθιστόρημα είναι μια βάση, έτσι. Είναι βέβαια η πρώτη ύλη, αλλά μας ενδιαφέρει τι κρύβει ο Ξανθούλης και όχι αυτό που μας λέει, γιατί αυτό που μας λέει το διαβάζουμε. Εάν έχει ενδιαφέρον, αυτό μπορεί να έχει αντίκρισμα στην οθόνη. Μέσα σε αυτά τα πλαίσια εργαστήκαμε. Λοιπόν, οι τέσσερις αυτοί βασικοί ρόλοι έχουν το εξής χαρακτηριστικό κατά βάση. Είναι τέσσερις άνθρωποι πολύ πιεσμένοι, αποκλεισμένοι σε ένα περιβάλλον όπως είναι ο Εύρος. Η πίεση αυτή που υφίστανται τους δημιουργεί την ανάγκη να φύγουν. Έκανα κανονικά στρατό και τέτοιους ανθρώπους έχω γνωρίσει. Δηλαδή άτομα τα οποία κατακλείζονταν από τέτοιου είδους αισθηματικές φορτίσεις, άτομα τα οποία καταλάβαινες ότι ήταν δέσμια παθών και πόθων, αλλά που δεν μπορούσαν να εκφραστούν. Λαμβάνω την τιμή να αναφέρω, κύριε διοικητά, άπαντες παρόντες. Ο ρόλος είναι, θα λέγαμε, ένα κλασικό παράδειγμα ενός αξιωματικού συντηρητικού, ο οποίος βέβαια είναι σε ένα κλίμα μιας άλλης εποχής, η οποία είναι πολύ μακριά από τη δική μας, χρονολογικά, αλλά σαν αίσθημα δεν είναι και τόσο πολύ μακριά. Όπως καταλάβατε, η χθεσινή βροχή αλλά και η σημερινή μας χάλασε όλα τα βαψίματα. Οι τείχοι έχουν γίνει, ας μην πω καλύτερα πώς έχουν γίνει. Και επειδή η γιορτή δεν μπορεί να γίνει με αυτό το χάλι, το βάψιμο θα επαναληφθεί. Εγώ έχω υπηρετήσει στο στρατό αρκετό καιρό, λόγω ηλικίας αυτό εννοώ. Και ξέρω πολύ καλά ότι αυτοί οι άνθρωποι υποδίονται λίγο τους αυστηρούς πολλές φορές, προκειμένου να κάνουν τη δουλειά. Στο σπίτι λοιπόν έχω μια τελείως διαφορετική συμπεριφορά. Αυτό έχει και ο ήρωας αυτόν τον οποίο υποδίωμαι εγώ. Σε μια εβδομάδα βγαίνουν οι μεταθέσεις. Ο ταξίαρχος στο Δημότυχο με διαβεβαίωσε. Αθήνα, αγάπη μου. Σε ένα μήνα είμαστε Αθήνα. Θέλει να απεκλωβιστεί από τα σύνορα, θέλει μια καλύτερη ζωή, μια μετάθεση που λένε, να έρθει στην πρωτεύουσα. Να φύγει δηλαδή, θα έλεγα, από τη μιζέρια της επαρχίας του τότε. Θέλω να ελπίζω ότι δεν είναι και του σήμερα. Είχατε κανένα νέο για τις μεταθέσεις, κύριε Διοικητά? Μετά τις γιορτές φεύγουμε. Αθήνα, Βοσκόπουλε. Συγχαρητήρια, κύριε Διοικητά. Τέρμα λοιπόν ο Εύρος. Ακούς, Καραμανίδη, το χάνουμε τον κύριο Διοικητή. Αθήνα. Εγώ υποδίωμαι τον Στέφανο Καραμανίδη. Είναι ένας υπολοχαγός, ο οποίος είναι στο στρατόπεδο Βάτη στον Εύρο. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος είναι αρκετά έτσι μονόχνοτος, όταν το πρωτοδιάβασα το χαρακτήρισα, αλλά μονόχνοτος με αυστηρά μέτρα και σταθμά. Είναι μια φάτσα νομίζω μοναδική, είχε καιρό να φέρνει στο σινεμά τέτοια φάτσα, ενώ είναι ένα πολύ νέο παιδί. Όταν δεις τον λοχαγό αυτόν, τον υπολοχαγό Καραμανίδη, σκιάζεσαι. Λες, αυτόν τώρα τον ξεμολύσαν από ένα παλιό στρατόπεδο.
Μίλησε κανείς? Κανείς, Το φοβούνται δηλαδή όλοι μες στο στρατόπεδο. Και είναι ο άνθρωπος ο οποίος ερωτεύεται την γυναίκα του συνταγματάρχη. Λοιπόν, αυτός ο τόσο άγριος λοχαγός, εδώ, κάποια στιγμή, παίρνει μια άλλη μορφή μέσα στην αγριήλα του. Ο έρωτας μάλλον προσπαθεί να τον εξευγενήσει και να τον βγάλει και άλλου είδους, ενδεχομένως αποθυμένα. Και αυτός ο έρωτας τον κάνει να περάσει στην άλλη πλευρά από αυτό που είναι ο ίδιος. Το να σπάσει μέσα του, να τσακίσει, να ραγίσει, να κάνει έτσι μια ρογμή και να ζητήσει από έναν απλό φαντάρο να τον μάθει να χορεύει ταγκό. Ξέρεις να χορεύεις, Λαζάρου? Σε ρώτησα κάτι, ξέρεις να χορεύεις? Και εγώ είμαι ο φαντάρος, ο Λάζαρος ο Λαζάρου, όπου είμαι ένας φαντάρος στον Εύρο που είμαι τελείως έξω από τα νερά μου. Είμαι μια καλλιτεχνική φύση που προσπαθώ να βρω διεξόδους μέσα σε αυτό το τόσο αυστηρό κλίμα για να μπορέσω να επιβιώσω. Αυτά τα άτομα είναι τα πλέον επικίνδυνα στο στρατό. Είναι αυτά που μπορεί να περάσουν καλύτερα ή μπορεί να περάσουν χειρότερα. Οι οποίοι είναι όμως πάρα πολύ χρήσιμοι στο στράτευμα. Είναι αυτοί που θα μεσολαβήσουν να δημιουργηθεί μία γιορτή. Και όταν μου δίνει αυτή την ευκαιρία ο υπολοχαγός να ασχοληθώ τόσο με την εκμάθηση του χορού όσο και με το στήσιμο της γιορτής των Χριστουγέννων, ρίχνομαι με τα μούτρα και ουσιαστικά φέρνω σε πέρα στην αποστολή το να τον μάθω να χορεύει ταγκό. Εγώ υποδίδομαι το ρόλο της ζωής, μια μελαγχολική φιγούρα, ένα αέρινο κορίτσι, το οποίο έχει παντρευτεί σε πολύ μικρή ηλικία, έχει κάνει ένα παιδί, είναι παντρεμένη με έναν στρατιωτικό. Της έχει περάσει ο έρωτας, έχει αρχίσει και κουράζεται, έχει αρχίσει και βαριέται, δεν βρίσκει κανένα ενδιαφέρον στη ζωή της. Περιμένει αυτή την πολυπόθητη μετάθεση να γυρίσει στην Αθήνα, η οποία δεν έρχεται, όλο και αναβάλλεται. Και ξαφνικά της έρχεται ένας δίσκος ταγκό. Τι είναι? Μια πλάκα με μουσική. Ταγκό νοτούρνου. Και αυτό κατά κάποιο τρόπο της ταρακουνάει τον κόσμο, την ιντρικάρει. Είναι κάτι που της γεννιέται μια ελπίδα μέσα από το ταγκό, ότι κάτι θα συμβεί, ότι κάτι θα αλλάξει, ότι κάτι καινούριο θα συμβεί στη ζωή της που θα τη χαροποιήσει. Δεν μου λες, Βοσκόπουλε, τι ζώο είναι αυτό, δεινόσαυρος? Καμήλα, κύριε Δικητά. Καμήλα. Αυτό είναι σαν διασταύρωση υποποτάμου με φαραώ. Πού είναι η Παναγία με το Θείο Βρέφος? Χάθηκαν στη μεταφορά, ξέχασα να σας το πω. Και τι θα κάνουμε χωρίς Παναγία και Θείο Βρέφος? Ο Βοσκόπουλος είναι ο ταγματάρχης του στρατοπέδου. Είναι άνθρωπος που κρύβει πράγματα. Θα μπορούσε να είναι ο επιτελάρχης, του δεύτερου γραφείου. Που όλοι ξέρουμε τι σημαίνει το δεύτερο γραφείο στο στρατό. Είναι ο άνθρωπος που γνωρίζει τα πάντα για τους άλλους, κρατάει κλειστά τα χαρτιά του μονίμως. Είναι άνθρωπος με πολλά αποθυμένα. Ένα από αυτά είναι και το καλλιτεχνηλίκι. Θέλω το φαγητό να έχει αισθητική. Τι να έχει? Εξήγησε στο μάγειρα την αισθητική. Να μην είναι σαν τα μούτρα σου. Αυτό είναι αισθητική. Μπάκα. Αισθάνθηκα πολύ τυχερός που μου δόθηκε η ευκαιρία, μέσα από αυτό το ρόλο, να σχολιάσω τις σχιζοειδείς προσωπικότητες των χουντικών αξιωματικών. Κατέληξα λοιπόν σε αυτούς τους ηθοποιούς, γιατί καθένας από αυτούς έχει κάποιο στοιχείο του ρόλου που κάνει. Η ταινία φαινομενικά θα έπρεπε να γυριστεί όλη στον Εύρο και στην Αθήνα, γιατί αυτές οι δύο περιοχές είναι που στην ουσία αποτελούν και την ατμόσφαιρα του βιβλίου. Εμείς βέβαια στον Εύρο δεν μπορέσαμε να πάμε λόγω κακοκαιρίας όλο το διάστημα. Κάναμε κάποια γυρίσματα, αλλά αυτό που βλέπει ο κόσμος σαν εσωτερικά στρατοπέδου μοιράζεται μεταξύ της Αλιάρτου και της Αθήνας. Μιλάμε για το 1970, σε ένα τοπίο στην Ελλάδα που για ταινία εποχής είναι πάρα πολύ δύσκολο, ζωφερό θα έλεγα. Πρώτον, δεν υπήρχαν και πολύ καλά κτίσματα τη δεκαετία αυτή. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να το φτιάξεις πια, δηλαδή πρέπει να το δημιουργήσεις. Και δεύτερον, δεν υπάρχουν κιόλας και πολλά πράγματα και σαν αξεσουάρ. Νομίζουμε ότι ήταν εύκολο, αλλά δεν ήταν καθόλου εύκολο. Χρειάστηκαν
μεγάλες κατασκευές, δηλαδή έπρεπε εγκατελειμμένα κτίρια να τα ντύσουμε, όπως λέμε, και να τα κατασκευάσουμε, ούτως ώστε να μπορέσουν να αποκτήσουν ζωή. Στην Αλίαρτο βέβαια είχαμε μια τρομερή τύχη, η οποία βέβαια προέρχεται από την ικανότητα του εξαίρετου σκηνογράφου μας, του Γιώργου του Γεωργίου, ο οποίος μας έφερε σε επαφή με αυτό το καταπληκτικό ντεκόρ σκηνικό, το οποίο είναι οι εγκαταστάσεις του οργανισμού αποξηράσεως λίμνης Κοπαΐδος. Προτείναμε τον Αλίαρτο στη Βιωτία, τον οργανισμό Κοπαΐδα συγκεκριμένα, που στην ουσία υπάρχουν κτίσματα τα οποία ήταν πάρα πολύ κοντά στην εικόνα που είχαμε από τον Εύρο. Πάνω σε αυτό δούλεψε ο Νίκος ο Τριανταφυλόπουλος με τον Γιάννη το Χιόνι, που είναι οι ζωγράφοι των σκηνικών, που πραγματικά δώσανε ένα άλλο χρώμα και μια ζωή στα σκηνικά μας. Δημιουργήσαμε ένα μικρότερο προάβλιο στρατοπέδου, εσωτερικούς χώρους, δηλαδή από τηλεφωνείο, από δωμάτιο αξιωματικού υπηρεσίας. Εκεί λοιπόν είδαμε και αυτό το τρομερό σπίτι, το οποίο στην ουσία είναι κατεστραμμένο και το οποίο φτιάχτηκε από την αρχή για τις ανάγκες της ταινίας. Το σπίτι του συνταγματάρχη, το οποίο ήταν ερείπιο και το διαμορφώσαμε ολόκληρο, το κατασκευάσαμε πράγματα, ζωγραφίσαμε, επιπλώσαμε τα πάντα. Δηλαδή έδεσε απόλυτα η λογική του Εύρου με την λογική της Κοπαΐδας. Εκεί πήγαμε να στήσουμε ένα στρατόπεδο, το οποίο στρατόπεδο ήταν εγκαταλελειμμένο, ήταν σε κατάσταση αποσύνθεσης κατά κάποιο τρόπο. Δουλέψαμε με συνθήκες αντίξωες, δηλαδή κρύο πάρα πολύ, δηλαδή κάποια στιγμή συνειδητοποίησαμε ότι δουλεύαμε στους -7, -8. Δεν ήταν καθόλου εύκολο, και πρέπει να το τονίσω αυτό για τον Τριανταφυλόπουλο, το Χιόνι και το κατασκευαστικό, και για τον Γιάννη τον Δαμίγο, τον κατασκευαστή μας, αυτό που τραβήξανε στον Εύρο την εβδομάδα που ήταν full στο χιόνι και δουλεύανε με γάντια και άρβιλα για να μπορέσουν να είναι έτοιμοι όταν θα φεύγει το χιόνι να πάμε εμείς να κάνουμε κατευθείαν γύρισμα. Ήταν τα πιο ζόρικα γυρίσματα, τα πιο δύσκολα γυρίσματα που έχω κάνει. Ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι αυτές οι ταινίες με αυτή τη θεματολογία, έτσι, οι οποίες είναι χειμώνα, εξωτερικά πολλά, υγρασίες, βροχές, ομίχλες κτλ. Είναι ελαφρώς κουραστικά έως και βαρέως. Το ότι έπρεπε να είμαι στον Εύρο, να βρέχει καταρακτωδώς και να υποκρίνομαι ότι όλα είναι εντάξει και φυσιολογικά, ήταν δύσκολο. Νομίζω ξεκινήσαμε Γενάρη, αν δεν κάνω λάθος, έτσι. Οπότε είχε έτσι την πάχνη, την πρωινή, ξυπνάγαμε από τη Λιβαδιά, παίρναμε τα αυτοκίνητα για να πάμε στη λίμνη. Ήταν, ξέρεις, μια πολύ κουραστική διαδικασία, αλλά μια φοβερή εμπειρία. Δηλαδή, εκεί, σε αυτές τις καταστάσεις, ανακαλύπτεις τις δυνάμεις σου. Δεν ήξερα ταγκό, αυτό που λέμε ξέρω ταγκό, ας πούμε, να χορέψω, να πάρω μια γυναίκα εδώ. Ήξερα το βηματισμό, ήξερα 4-5 βήματα. Το ταγκό είναι ένας περίπλοκος χώρος. Υπάρχει κόσμος δηλαδή που μαθαίνει πολλά χρόνια. Κάνει πολλά χρόνια μαθήματα για να μπορέσει να μάθει. Χορεύω ταγκό από μικρή. Τον ξέρω αρκετά καλά το χορό δηλαδή. Είναι ένας χορός που κρύβει πάθος, έρωτα, μίσος, υπεροψία. Κρύβει πάρα πολλά συναισθήματα και αυτό το πράγμα με ιντριγκάρει. Κάθε ταγκό είναι και διαφορετικό από ό,τι έχω καταλάβει. Και όπως κάθε γυναίκα είναι και διαφορετική, έτσι και το ταγκό. Με διαφορετική γυναίκα θα είναι και διαφορετικό το ταγκό. Η δυσκολία βέβαια σε αυτό ήταν ότι έπρεπε να μάθω τα βήματα και της γυναίκας και του άντρα. Γιατί ως διδάσκων έπρεπε να καθοδηγώ το στάγκο στην ταινία. Οπότε εκεί υπήρχε μια δυσκολία και είχε και πλάκα γιατί στις πρόβες και στις λήψεις πάνω
Πολλές φορές μπερδευόμουν γιατί δεν ήξερα τώρα κάνω του άντρα, κάνω της γυναίκας, τι κάνω. Πέραν του τεχνικού, του πρακτικού κομματιού της μεταμόρφωσης, που είναι μια επίπονη και πολύ ωρη διαδικασία, έπρεπε λίγο να καταλάβω και πώς είναι ένας άνθρωπος 40 χρόνια μετά την ηλικία τη δική μου. Η διαδικασία που ακολουθήσαμε βασικά ήταν να πάρουμε εκμαγείο, ένα καλούπι από το κάθε ηθοποιό. Στην περίπτωση του Αντίνο ήταν λίγο πιο περίπλοκο γιατί έπρεπε να του πάρουμε ολόκληρο το κεφάλι. Επειδή καλύφθηκε από όλο το κεφάλι, δεν ήταν αυτά που λέμε τμηματικά πρόσθετα μικρά. Και κάτσα σε ένα στούλ ψηλό και άρχισαν να με βάφουνε, να μου περνάνε τις μεμβράνες, τα μουσια των αντάλλων, τις ρητίδες. 7 ώρες. Όταν κάναμε γύρισμα στην Αθήνα, σε ένα φαρμακείο, πέρασε ένας συνάδελφός μου και βλέπει μακιγιαρισμένο τον Αντίνο. Και γύρισε και μου είπε, δεν μου λες, ποιος καρατερίστας είναι αυτός, λέει. Δεν τον έχω ξαναδεί, καλώς φαίνεται. Εκεί ήταν η πρώτη διαπίστωση ότι έχουμε κάνει καλό μακιγιάζ. Είχε ενδιαφέρον το πόσο ο κόσμος με αντιμετώπιζε. Γιατί το να βλέπεις έναν άνθρωπο με μια μάσκα παππού και στο κάτι να κινείται σαν ένας έφηβος, είχε ενδιαφέρον γιατί έβλεπες ένα προβληματισμό στο βλέμμα, ότι αυτός τώρα είναι παππούς, γιατί. Δηλαδή περνούσαν οι περαστικοί και είχε πλάκα αυτό. Γιατί αν δεν πικορεύετε, δεν μας γράψετε. Όταν φοράς όλη μέρα τη στολή, σε πιάνει λίγο η μαλακία που είχες όταν ήσουν αφαντάρος και σε αυτή η παιδικότητα, η αγοριστική ή τέτοια. Οπότε απ' έξω είχαμε πολύ γέλιο με όλους. Είναι απαραίτητα τα αστεία. Δεν γίνονται από αδυναμία, γιατί πολλές φορές όταν δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι το χλεβάζουμε για να το ξεπεράσουμε. Όχι. Δεν χάνει την πνευματικότητα το γύρισμα, ούτε η ταινία. Ίσα-ίσα θα έλεγα ότι κερδίζει. Το κάνουμε για να δημιουργήσουμε γήπεδο για να παίξουμε. Η χώρα μας, τα ξέρετε καλά, δεν είναι μια χώρα η οποία έχει μια βιομηχανία του σινεμά. Είναι μια χώρα η οποία προσπαθεί εκ των ενόντων να κάνει κινηματογράφο. Ένα από τα πιο δύσκολα καθήκοντα του παραγωγού σε μια ταινία είναι να μπορέσει να καταφέρει να ολοκληρώσει με επιτυχία το financing plan, δηλαδή τη χρηματοδότηση της ταινίας, το οποίο μοιάζει πάρα πολύ με ένα puzzle, γιατί πρέπει πάρα πολλοί οικονομικοί παράγοντες να συνεισφέρουν για να μπορέσουμε να βρούμε τα χρήματα για να γίνει ταινία. Αυτή την περίοδο, με όλη αυτή την οικονομική κατάσταση που επικρατεί στη χώρα μας, το να κάνεις κινηματογράφο αξιώσεων δεν είναι εύκολο. Επειδή στη χώρα μας είναι αποδεδειγμένο ότι δεν δουλεύουν τα πράγματα έτσι όπως πρέπει να δουλέψουν, το μεράκι και η ιδιωτική πρωτοβουλία είναι πάντα αυτή που μπορεί να κάνει μια διαφορά και να δώσει μια όθηση στα πράγματα. Από αυτές λοιπόν τις προϋποθέσεις θα έλεγα ότι αν κάποιος θέλει, αγαπάει, του αρέσει ο κινηματογράφος, ο πολιτισμός, η τέχνη και μπορεί να συμβάλλει, θα είναι πάρα πολύ καλό. Και θα συμβούλευα πραγματικά όποιος μπορεί να το κάνει. Ήρθε ο καιρός, παρότι είναι δύσκολες οι εποχές, να επενδύσουμε και να βοηθήσουμε ένα έργο το οποίο το αγαπήσαμε όλοι πάρα πολύ. Αναμένουμε με αγωνία τώρα να δούμε την αποδοχή από το θεατή. Αυτό που ελπίζω εγώ και θα ήθελα είναι οι θεατές να θυμηθούν κάτι από τη δική τους ζωή. Αυτό θα κάνει την ταινία ενδιαφέρουσα. Πιστεύω ότι και αυτοί που περιμένουν να δουν ποιοτικό κινηματογράφο, αναλύοντας τα επιμέρους χαρακτηριστικά μιας ταινίας, τα βρίσκουν όλα στο ταγκό των Χριστουγέννων, αλλά και αυτοί οι οποίοι δεν κάνουν τόσο τρομερή ανάλυση, αλλά ζουν
μέσα από την ταινία, όπως είναι ο πολύς ο κόσμος όταν επισκέπτεται τον κινηματογράφο, μπορεί αυτό να το αντιληφθεί. Κατά τη διάρκεια του γυρίσματος ένιωσα για αυτή την ίδια την ταινία, στο πρόσωπο των ηθοποιών και των τεχνικών, μια τρυφερότητα και από το αποτέλεσμα μια συγκίνηση. Αν το ίδιο πράγμα βγήκε με τους θεατές, θα είμαι πολύ ευχαριστημένος. Ελπίζω μέσα από την προβολή της ταινίας ο κόσμος να ξανααγαπήσει τον ελληνικό κινηματογράφο και να τον στηρίξει όπως έκανε όλα αυτά τα χρόνια, γιατί είναι κάτι το οποίο το έχουμε ανάγκη. Ξέροντας δηλαδή στα συγγραφέα τι θέλω. Όταν γράφω κάτι θέλω να διαβαστεί. Και θα ήθελα πάρα πολύ να τη δει ο κόσμος. Και ύστερα από όλα αυτά, ρεπεράζ, γυρίσματα, post, φτάσαμε στη μαγική βραδιά της πρεμιέρας. Μου ήρθε εμένα στο μυαλό και το συζήτησα αμέσως με τον Γιάννο τον Αιώλου, το αν θα γινόταν να δώσουμε μια υπόσταση στην Έννοια Μέγαρο, αν συνδέαμε την εικόνα με τη μουσική. Δηλαδή το ότι πάμε στο Μέγαρο Μουσικής να γίνει και πραγματικότητα όσον αφορά τη μουσική. Ο Γιάννος λοιπόν μου είπε ότι θα μπορούσε άνετα το soundtrack της ταινίας, όλη δηλαδή η μουσική της συμφωνικής, να είναι ζωντανή. Από τις 8 ώρα το πρωί της Δευτέρας όλοι εκεί. Πρόβα Τζενεράλε στις 3 με τη Συμφωνική Ορχήστρα της Σόφιας, η οποία εκτέλεσε ζωντανά τη μουσική, συνόδευσε δηλαδή την εικόνα με ζωντανή μουσική. Αγωνία, άγχος, αν όλα θα πάνε σωστά, αν οι νότες θα πέσουν ακριβώς πάνω στην εικόνα έτσι όπως τα είχαμε δει εμείς ήδη στο μοντάζ. Όλα όμως πήγανε τέλεια και ήταν μια μαγική βραδιά και μια τεράστια εμπειρία για μένα.